Αυτή τη στιγμή σε ολόκληρο τον κόσμο οι άνθρωποι κατεβάζουν μια επαναστατική νέα δωρεάν εφαρμογή που θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που κάνουν τις δουλειές τους. Με την εφαρμογή έτοιμη περιμένουν. Περιμένουν τον πιο σημαντικό παράγοντα, εσάς. Ακριβώς αυτό. Ο κόσμος γύρω σας κυριολεκτικά περιμένει να ακούσει για εσάς, την επιχείρησή σας, τα προϊόντα σας, τις υπηρεσίες σας και τις προσφορές σας λόγω αυτής της νέας εφαρμογής. Σας παρουσιάζουμε το UBiz, την επαναστατική εφαρμογή για κινητά και πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης που θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον κόσμο γύρω σας και το πιο σημαντικό, πώς ο κόσμος βλέπει εσάς. Το UBiz είναι ένα παγκόσμιο κοινωνικό δίκτυο που λειτουργεί μέσω της εγκύτητας και επιτρέπει στα μέλη σε πραγματικό χρόνο να έχουν πρόσβαση σε γεγονότα, προσφορές, εκπτώσεις και δραστηριότητες των επιχειρήσεων όπως η δική σας, όπου και αν βρίσκονται. Τους συνδέει επίσης με τους υπάρχοντες φίλους τους, προσθέτει νέους φίλους και τους επιτρέπει να μοιράζονται τις εμπειρίες τους όπου και αν βρίσκονται στον κόσμο. Τα μέλη του UBiz συνδέονται με άλλα μέλη UBiz με τη χρήση GPS, το οποίο τους επιτρέπει όχι μόνο να επικοινωνούν απευθείας μεταξύ τους, αλλά και να κάνουν συστάσεις και να προσκαλούν τους φίλους τους σε μια συλλογική εμπειρία. Δεκάδες εκατομμύρια μέλη σε όλο τον κόσμο κατεβάζουν τη δωρεάν εφαρμογή και συμμετέχουν σε αυτό το κοινωνικό φαινόμενο αυτή τη στιγμή. Τώρα, τι θα συνέβαινε αν η επιχείρησή σας μπορούσε να έχει μόνιμη προβολή σε αυτή την ομάδα ανά πάσα στιγμή? Τι θα συνέβαινε αν θα μπορούσατε να επικοινωνήσετε με έναν απεριόριστο αριθμό εφιστάμενων πελατών σας, όπου και αν βρίσκονται στον κόσμο, και αμέσως να κεντρήσετε την προσοχή τους χωρίς τα εμπόδια των φίλτρων spam ή τους διαφημιστικούς φακέλους που οι εκστρατείες ηλεκτρονικού ταχυδρομείου πρέπει να αντιμετωπίσουν? Τι θα συνέβαινε εάν μέσα από την εγκύτητα και τη γεωγραφική κάλυψη μπορούσατε να επικοινωνήσετε με όλα τα μέλη στην περιοχή σας, καθώς και όλα τα μέλη στον κόσμο που έχουν συστήσει εσάς? Τι θα συνέβαινε εάν μπορούσατε να διαφημίζετε σε πραγματικό χρόνο και αμέσως δημοσιεύονται καμπάνιες με προτάσεις, εκπτώσεις και προσφορές σας? Τι θα συνέβαινε εάν χρησιμοποιώντας το UBiz γραφείο σας μπορούσατε να προγραμματίσετε αυτές τις εκστρατείες σε καθημερινή, εβδομαδιαία και μηνιαία βάση? Τι θα συνέβαινε αν είχατε πολλαπλά σημεία πώλησης και μπορούσατε να δημοσιεύσετε προωθήσεις αναπεριοχή που στοχεύουν σε συγκεκριμένες ομάδες? Τι θα συνέβαινε εάν μπορούσατε να έχετε άμεσα αποτελέσματα καθώς τα UBiz μέλη λαμβάνουν μοναδικές διαφημίσεις σας με αποτέλεσμα την προσέλκυση μιας εντελώς νέας τοπικής αγοράς? Και τι θα συνέβαινε εάν θα μπορούσατε να έχετε όλα αυτά τα ισχυρά εργαλεία με μόνο $30 το χρόνο? Ναι, $30 ετησίως. Καλώς ήρθατε στο UBiz για επιχειρήσεις, το πιο οικονομικό εργαλείο αποτελεσματικής επικοινωνίας και την πιο αποτελεσματική πλατφόρμα marketing και διαφήμισης που έχει υπάρξει ποτέ. Ακριβώς. Επικοινωνήστε με όλους τους υφιστάμενους πελάτες σας, οπουδήποτε στον κόσμο, και ταυτόχρονα ανοίξτε τις πόρτες σας σε εκατοντάδες και πιθανώς χιλιάδες νέους πελάτες στην περιοχή σας που περιμένουν να ακούσουν από εσάς για μόνο 8 cents την ημέρα. Γιατί λοιπόν να μην αρχίσετε να παράγετε περισσότερες πωλήσεις και να προσελκύσετε νέους πελάτες τώρα? Υπάρχουν ερωτήσεις? Μάλλον όχι. Καλώς ήρθατε στο UBiz, επειδή ο κόσμος γύρω μας περιμένει εσάς τώρα.